Αγγέλα, έχει μια πέτρα εκεί. Γάμισε. Σήξε στάρι, από πάνω του πέρα. Πρόσεχε, πρόσεχε. Κατέβα την πέτρα να την κάνεις, μαλάκα. Πάνω τους πας ακριβώς. Τι βλέπεις, αγόρι μου? Εδώ αριστερά είναι. Βρε, κατέβα να δεις. Πρόσεχε, πρόσεχε. Έλα πάρ' την πέτρα από εδώ, ρε. Τις δυο τις μεγάλες, ρε. Ναι, για αυτήν. Τι σε φόβεις τώρα, μαλάκα? Πώς χτύπησε από πάνω. Ρε, γάμισε την εκείνη, τη χτύπησε τη γάμισε τη μάνα.